Μόλις ξεκίνησα για Λίμνη Πλαστήρα. Πάμε να τρέξουμε τα 23 χιλιόμετρα, 24 πόσα είναι, ούτε θυμάμαι. Έχω ραντεβού με το φίλο μου τον Σπύρο εκεί, ο οποίος έχει πάει από χθες ήδη με την οικογένεια. Μου είπε ότι έχει βρέξει αρκετά, έχει πάρει τον αριθμό μου, οπότε θα βρεθούμε εκεί. Κάνω στάση για καφέ, σε ένα 2 ωράκι ελπίζω να είμαι εκεί και τα λέμε σε λίγο. Βρήκα και καφέ, έχει τέλειο καιρό, μίλησα και με τον συμπολεμιστή Σπύρο. Όλα οκ, σε λίγο φτάνουμε, κάναμε σαουράκι. Νομίζω πρέπει να βάλουμε και ένα βουνό τα επόμενα Σαββατοκύριακα, όχι τόσο τρέξιμο. Μια απλή αναβασούλα. Ίσως την πρώτο μαγιά θα δούμε. Φτάσαμε, βλέπω Λίμνη στα αριστερά μας, δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Ευτυχώς που έκανα στάση για καντούριμα και έψαξα λίγο που πάω, γιατί θα έφευγα ευθεία για Νεοχώρη και όχι στο βοτανικό κήπο που έπρεπε να στρίψω. Οπότε σε ένα λεπτάκι είμαι εκεί. Περιμένω το συμπολεμιστή μου. Είμαστε πάνω στη λίμνη. Χαμούλης γίνεται, βλέπω ήδη. Τώρα. Μην τρέπεσαι. Μεράκι έτοιμα. Τι βγαίνουνε ρε μαλάκα. Μίλασε έτσι, με βλέπουμε παιδιά. Είμαστε πάνω έτοιμοι. Αφού ξεκινάει. Ξεκινάει από εδώ λέει. Έχουμε σκανάρει ήδη που το φάμε τα σουβλάκια. Πάμε βόλτα κάτω στη λίμνη. Είναι πολύ ωραία. Το στενοφόρο το τράβηξες που μήπως γυρίσουμε αυτό. Όχι. Γίνεται κάτω και τραβάκι βίντεο. 100%. Ω, ναι ρε φίλε. Εμείς χαβαλέω αλλά και. Ναι, Ζέσταμα, ξέρω εγώ τέτοια. Καλά οι άλλοι πάνε για πρωτάθλημα. Να σου πω κάτι. Αυτή είναι η διαδικασία να περάσεις καλά ρε φίλε. Εντάξει. Θα κάνουμε ζέστα 5 χιλιόμετρα, δεν έχουμε ψωμετρική. Δεν είμαστε εμείς για πρωτάθλημα. Είμαστε χαβαλέδες. Κάνουμε λίγο βόλτα και καλά ζέσταμα. Φλαράκι εκεί υποτίζει. Σε λίγο θα στηθούμε στη γραμμή για εκκίνηση. Τουλάχιστον στη δεκάδα. Τουλάχιστον. Από τους τελευταίους. Από πίσω. Αυτό είναι εύκολο. Διαχειριστείτε το χρόνο και την ενέργειά σας. Προσπαθήστε να περνάτε. Ναι ρε. Αυτό έχω να πάω στον μπάσκετ 7 χρόνια. Και πήγα τώρα. Και σαν αυτούς φοβάται να περάσουν τη μελούνα. Φίλε, ταξίδευα πάρα πολύ. Φοβάνται. Τώρα το φέτος έχω τρελαθεί στα ταξίδια. Ναι ρε, πάει εσύ. Πάμε να προλαβαίνουμε τους πρώτους. Προλαβαίνουμε το βάθρο. Είναι μακριά, δεν τους βλέπω. Είμαι πολύ πίσω σου μικρέ. Βγήκαμε το μαγικό δάσος. Ναι ρε, μπαίνα. Τι να μας πούνε. Οι ανηφόρες.
πες και εσύ τα 9, 6,5, με βγαίνει ψυχολογία. Πού πάμε από εδώ, βγαίνω πλατεία. Να κάτσουμε ταβερνά. Του σου γάμο κι άλλη φορά. Ποιος είναι αυτός ο μπρο, Πλαστήρα. Κύριος Πλαστήρας. Πάμε μπρο. Πάμε. Δεν θα σε ξαναπάρω μάλακα. Με έχεις πεθάνει. Όχι ρε. Όχι ρε. Άντο, έλα. Πάμε φτιά. Πάμε στα ραντάρια. Αυτό είναι μάλακα. Ούτε κουράστηκε. Έχει μιλήσει μόλις το τηλέφωνο. Ορθίος. Ορθίος. Εξάτα πήρες μετά, κατεβάσω μόνος μου. Χωρίς υπερβολή. Εντάξει, μια τρομή είναι. Α, με ρίσκει το πω. Αυτό. Μαλάκα, για αυτές τις μυρωδιές Ναι. το κάνω, αλήθεια. Ναι. Και μου λέει γυναίκα, μη έχουμε τα παιδιά. Πάμε τραβάς κομμάτο. Λίγε. Πάμε. Διαγωνισμό μπήρας με. Ας τα πάμε. Πήσαμε τα νεράγια μας. Φύγαμε. Πώς τα περνάμε τώρα. Πώς τα περνάμε εδώ. Τέλεια. Τώρα Χάλια. καλά. Εγώ χάλια. Ούτε να τα βλέπω. Τα τοπία. Το λέγαμε να έχει έτσι όπως είναι αυτές τις τροφές. Να έχει κανένα κιόσκι. Πάμε. Άιντε δώσε λίγο, άντε. Σπύρο λόγια εκεί πάνω, Μην κοιτάς. στην κορυφή. Μην κοιτάς. Κάνω ότι δεν το είδα. Πώς και να γίνει μέσα. Ήρθε το καβ, εγώ σταματάω εδώ. Έχει. Γεια σας, μαζέψτε μας. Εγώ τους έλεγα μετά Τζερτζάνι, λέω εύκολο. Εδώ. Φιλαράκι, μακάρι άντε με το καλό να μας πεις εμπειρίες. Τη γεύομαι ήδη. Τη γεύομαι ήδη. Οπα. Οπατσι. Σκελέ. Πουτσάλα. Φτάνουμε. Ορθιός. Τι κουρασμένα παλικάρι. Πες μου, Και ποιον λες? κουράστηκες. Εγώ και ένα στο Κονγκό. Τόσο σπάνιο. Οι κουρασμένοι δεν φτάνουν εδώ πέρα. Μιάσα. Όχι πάω, όχι και δύο όσες θες. Τζάμπα είναι. Τζάμπα, μπράβο. ξυπνάμε τζάμπα, δίνουμε τζάμπα. Φοβερά, πανέμορφα. Εντάξει, φορά. Πού είμαστε εδώ, δεν κοιτάμε. Παναγία μου. Ω μαλάκης φοβερά, Πάρε με παιδιά. Τι φοβερά. Κοίτα. Πόρε. Φάγαμε την άλλη φορά. Ναι, τώρα είναι καύλα. Εντάξει, έχει πάρα πολύ. Πάμε τώρα, καλά. Φύγε, μην πάμε πιο ήρμα. Καλά, και εγώ κάνω... Εγώ σε πάω, γιατί θα φύγω. Πότε σε λίγο την τέμπλα. Να ψηλώσει. Μη. Με φέρα το κατούριμα. Ναι ρε, σωστό.
Μπαίνουμε. Εντάξει, είναι πανέμορφα. Θα θέλει να φτάσει κάτω γιατί. Ναι. Όχ, όχ, όχ. Όντως. Όχι, λέω. Ό,τι θες. Όχι, δεν παίρνω. Κάτι φορίτσα καλπάζουμε. Yep. Ωραία κατηφορά, δεν κάνουμε μόνο κατηφορά. Ωραία είναι, λίγο ήλιος είναι. Και τώρα κατεβήκαμε και πάρα πολύ μάλλον. Κάπου είμαστε λίγο. Να σουγα, ήμασταν εκεί πάνω. Κάπως κατεβήκαμε μάλλον. Σπυρό, θα με ξαναπάς. Εννοείται, στη Δεσκάτη τώρα. Πες τη Δέσποινα, Δεσκάτη Δέσποινα. Θα δούμε. Δεν συμμερίζομαι απόλυτα. Θα φανεί. Μονοπατάκι. Φτάνουμε στο μεγάλο σταθμό, το μεσαίο. Ω, πάρθιος. Παραλίγο να τον χάσω. Εννοείται. Τι μονοπατάκι ωραίο, παραμυθένιο. Και τα πατατάκια. Βάλτε και κανένα βισκάκι. Μας κάνει βούλη. Ναι, μαλάκα. Πάμε στα Ωραία ρε φίλε. Πω και τροφιά. Έχω δει κάτι θρίλερ να ξεκινάνε έτσι. Τρέχα, μας προλάβουν. Εντάξει, φύγαμε. Λίγο ανοιχτόρα θα το. Είσαι καλά. Λίγο, όχι. Μη σε ξανακούσω. Ένα βουναλάκι έτσι. Λίγο έτσι. Όλο στο Μάριο αύριο. Για να ξετονώ το πόδι. Μονοπάτι. Yep. Worth. Πού πάμε? Πού πάμε? Ούτε σταθμό δεν σταματήσαμε. Καθόλου. Τόσες κλειδικαριόλιδες. Ναι. 3 χιλιόμετρα για τερματισμό. Πάμε λίγο. Κλείς τα μάτια και πάμε. Όπο μάρακε. Πανέμορφα. Σκεφτείτε μας περιμένει ο κράσος και το πυράκι. Πυράκι, Συζητάτε και οι δύο. Φτάνουμε ούτε 1 χιλιόμετρο. Κάνουμε και μαλακία, χαθήκαμε. Για λίγο ευτυχώς. Βλέπεις. Φτάσαμε η καλύτερη θέα της διαδρομής. Αυτοκίνητα. Αυτό ήταν. Διαλυθήκαμε λιγότερο από την Τζερτσάνη. Εντάξει, ήταν και 10 χιλιόμετρα λιγότερο σχεδόν. Καλά πήγε. Φανταστική θέα. Εντάξει, πολύ κούραση. Σόφο στην κατηφόρα την τελευταία. Φύγα τα νύχια, τα πόδια όλα. Πέθανα. Και βουρ, 2 ώρες υπομονή. Πάμε πεθερό να το γιορτάσουμε και να φάμε. Ελάκια, τα λέμε στο επόμενο.